Χαιρετίζω και από τη μεριά μου όλους τους μαθητές και τα δεκάδες σχολεία που για ακόμα μια φορά είμαστε εδώ στα Προπήλαια. Χαιρετίζω και όλους τους μαθητές που αυτόν τον μήνα που πέρασε κινητοποιήθηκαν με κάποιο τρόπο. Ήμασταν και είμαστε χιλιάδες οι μαθητές που συμμετείχαμε σε γενικές συνελεύσεις, σε τοπικές κινητοποιήσεις, σε κλεισίματα δρόμου, σε συντονιστικά της περιοχής μας, με βασικό το σύνθημά μας: η μάσκα είναι, δεν είναι η μόνη μας προστασία, δώστε λεφτά για την παιδεία. Επιδιώκουμε τα σχολεία μας να είναι ανοιχτά και ασφαλή και γι' αυτό διεκδικούμε περισσότερες προσλήψεις καθηγητών και προσωπικού καθαριότητας. Περισσότερα και δωρεάν δρομολόγια για τους μαθητές από και προς το σχολείο. Διεκδικούμε να πάρθει πίσω η Τράπεζα Θεμάτων που την έκαναν νόμο μέσα στην καραντίνα. Πιστεύουμε πως τα αιτήματά μας έχουν δικαιωθεί ήδη στην πράξη. Έχουν αποδειχθεί ως αναγκαία και απολύτως λογικά, απολύτως ρεαλιστικά. Και αυτό γιατί, ένα, μας στηρίζει η πλειοψηφία του λαού, των οικογενειών μας, γιατί η κυβέρνηση δεν μπορεί να αποκρύψει πως καθημερινά κλείνουν εκατοντάδες σχολεία λόγω κρούσματος κορονοϊού σε όλη τη χώρα, ακριβώς γιατί δεν υλοποιεί τα αιτήματά μας. Τρία, γιατί έχουμε αποδείξει με χίλιους τρόπους κάτι που ενοχλεί την κυβέρνηση και γι' αυτό μας δείχνει λάσπη, πως είναι επιλογή της να θεωρεί κόστος ό,τι ζητάνε οι μαθητές. Γι' αυτό, για όλα αυτά, είμαστε ήδη νικητές και θα συνεχίσουμε με πολλούς τρόπους, με δημιουργικότητα που έχουμε, με συλλογική συζήτηση μέσα στα σχολεία, θα αποφασίσουμε τα επόμενα μας βήματα. Το πρώτο βήμα, αύριο στη μία, που θα πάμε στο Υπουργείο, εκπρόσωποι της Συντονιστικής Επιτροπής Μαθητών, εκλεγμένοι μαθητές, να καταθέσουμε τα αιτήματά μας στον Υπουργό. Συνεχίζουμε δυναμικά.